Ρε, είχαμε βγει το καλοκαίρι, εντάξει. Εντάξει, μια φορά στα 5 χρόνια. Vagos, wake up. Sorry. I'm gonna play a game. Vagos, I'm gonna play a game. Vagos, I'm gonna play a game. Vagos, I wanna play a game. Vagos, I wanna play a game. Vagos, I'm gonna play a game. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα. Vagos, I'm gonna play a game. Έλα ρε μαλάκα, ήμουν έτοιμος. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα. Vagos, I'm gonna play a game. Vagos, I'm gonna play a game. Vagos, I'm gonna play a game. Ατζες θα έκλασα. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις... Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Σε 10 λεπτά από τώρα, το δηλητήριο που κυκλοφορεί στο αίμα σου θα σε σκοτώσει. Η αποστολή σου είναι... Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Η αποστολή σου είναι... Όχι. Vagos, I'm gonna play a game. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Σε 10 λεπτά από τώρα, το δηλητήριο που κυκλοφορεί στο αίμα σου θα σε σκοτώσει. Η αποστολή σου είναι να πάρεις το κλειδί. Μη γελάς. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Σε 10 λεπτά από τώρα, το δηλητήριο που κυκλοφορεί στο αίμα σου θα σε σκοτώσει. Η αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί. Το κλειδί αυτό βρίσκεται στον κόλο μου. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Σε 10 λεπτά από τώρα, το δηλητήριο που κυκλοφορεί στο αίμα σου θα σε σκοτώσει. Η αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί. Το κλειδί αυτό σου επιτρέπει την πρόσβαση στον έξω κόσμο. Ρε μάλ. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Σε 10 λεπτά από τώρα, το δηλητήριο που βρίσκεται στο αίμα σου θα σε σκοτώσει. Η αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί. Το κλειδί αυτό θα σου επιτρέψει να βρεις αυτό. Γιατί. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Σε 10 λεπτά από τώρα, το δηλητήριο που βρίσκεται στο αίμα σου θα σε σκοτώσει. Η αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί. Το κλειδί αυτό θα σου επιτρέψει να φύγεις από αυτό το δωμάτιο. Το κλειδί όμως αυτό βρίσκεται στον κόλο μου. Όχι! Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Ήδη πιστεύω το έχεις μερίσει. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί. Σε 10 λεπτά από τώρα, η δηλητηριώδης κλανιά μου θα σε σκοτώσει. Το κλειδί όμως αυτό βρίσκεται στον κόλο μου. Γελάκος τρόπος ρε μαλάκα. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Γιατί με κοιτάς τώρα που να μου πεις. Γιατί κοιτάς την κάμερα. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Στο αίμα σου ήδη κυκλοφορεί δηλητήριο. Σε 10 λεπτά από τώρα θα σε σκοτώσει. Αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί. Το κλειδί αυτό βρίσκεται στον κόλο μου. Θα αντέξεις το βρωμένο μου κόλο ή θα κατατήσεις και αυτόν. Όχι, είναι αυτό. Όχι. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Ήδη στο αίμα σου βρίσκεται ένα δηλητήριο, το οποίο θα σε σκοτώσει σε 10 λεπτά. Αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί. Το κλειδί... Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Vagos, I'm gonna play a game. Μόλις έκλασα και η κλανιά μου είναι δηλητηριώδης. Ήδη στο αίμα σου βρίσκεται δηλητήριο. Το δηλητήριο αυτό θα σκοτώσει σε 10 λεπτά. Αποστολή σου είναι να βρεις ένα κλειδί.
Δυστυχώς όμως το κλειδί αυτό βρίσκεται στον κόλο μου.